Η ιστορία του Sword Art Online είναι ιδιαίτερα απλή. Πρόκειται για χιλιάδες παίκτες οι οποίοι βρίσκονται παγιδευμένοι σε ένα παιχνίδι εικονικής πραγματικότητας, και ο μόνος τρόπος για να βγουν είναι να το τερματίσουν. Το μεγαλύτερο όμως πρόβλημα είναι ότι αν κάποιος πεθάνει στο παιχνίδι, πεθαίνει και στην πραγματικότητα. Και μόνο από την περίληψη, το Sword Art Online φαίνεται ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον άνιμε. Η ιδέα παικτών παγιδευμένων σε ένα παιχνίδι, αναγκασμένοι να παλέψουν για τη ζωή τους, υπόσχεται μια ενδιαφέρουσα εμπειρία με πολλές προοπτικές. Αρχικά το Sword Art Online παίζει αρκετά καλά με την ιδέα, ωστόσο όσο η σειρά προχωρά, τόσο και η ποιότητα πέφτει. Παρόλο που ο κόσμος του άνιμε αποτελείται από 100 επίπεδα, δεν εξερευνείται σε όλο του το μεγαλείο. Υπάρχουν κάποιες ενδιαφέρουσες ιστορίες εδώ και εκεί, αλλά και αυτές δεν εξελίσσονται πλήρως. Μετά από τα πρώτα ενδιαφέροντα επεισόδια, η ιστορία αλλάζει κατεύθυνση και αντί για ένα video game με μάχες, μετατρέπεται σε ένα harem με επεισόδια που δεν έχουν άμεση σχέση με την πλοκή και μοιάζουν περισσότερο με filler. Στη συνέχεια επικεντρώνεται στο ρομάντζο, αφού οι δύο κεντρικοί πρωταγωνιστές ξεκινούν οικογένεια και ζουν τον ερωτά τους στην εξοχή. Εν τέλει, η σειρά ξαναγυρνά στην κεντρική της πλοκή, ωστόσο η τελική έκβαση είναι απογοητευτική. Ένας από τους λόγους που το συγκεκριμένο άνιμε δέχεται hate εντός του community είναι γιατί υπόσχεται κάτι διαφορετικό από αυτό που προσφέρει. Το παιχνίδι επιβίωσης αποτελεί δυστυχώς μόνο την επιφάνεια. Σε αντίθεση με το τι θα περίμενε κανείς, η σειρά στερείται ουσιώδη διαπροσωπικών συγκρούσεων, ψυχολογικών ή ηθικών διλημάτων, παιχνίδια μυαλού, τακτικές, συμμαχίες αλλά και προδοσίες. Αυτό αποτελεί και το μεγαλύτερο πρόβλημα της σειράς. Το εικονικό παιχνίδι θανάτου δηλαδή αποτελεί μία μάσκα, ενώ στην ουσία ασχολείται περισσότερο με το ρομάντσο των δύο πρωταγωνιστών, με λίγη δράση εδώ και εκεί και χάρεμ στοιχεία. Είναι ιδιαίτερα εκνευριστικό το πόσες πολλές ανεκμετάλλευτες ευκαιρίες είχε το συγκεκριμένο άνιμε. Από τη στιγμή που η σειρά ασχολείται με video games, θα περιμένει κανείς από τη μία να αποτελεί ένα μέσο εισαγωγή στον κόσμο των MMO για όσους δεν τα γνωρίζουν, αλλά και να αποτελεί ένα φόρο τιμής του είδους, προκαλώντας νοσταλγία αλλά και συναισθήματα ταύτισης από τους χρόνιους παίκτες. Η σειρά διαθέτει και ένα δεύτερο arc, το οποίο όμως είναι χειρότερο του πρώτου. Ενώ αλλάζει τελείως και το στυλ, αφού οι παίκτες μπαίνουν αυτή τη φορά σε ένα διαφορετικό παιχνίδι. Η πλοκή του δεν έχει ιδιαίτερο νόημα, ο κύριος κακός είναι από τους χειρότερους που υπάρχουν και έχουμε και ίνση στοιχεία. Άξιο προσοχής είναι ότι το άνιμε δεν ασχολείται καθόλου με το πώς η κυβέρνηση, η κοινωνία αλλά και οι ίδιοι παίκτες δεν έχουν ούτε δεύτερη σκέψη στο να ξαναμπούν σε ένα τέτοιο κόσμο μετά τα γεγονότα που συνέβησαν στο πρώτο παιχνίδι. Ο Κιρίτο είναι ένας από τους εκνευριστικότερους χαρακτήρες άνιμε. Ο ίδιος αποτελεί την επιτομή του γκάριστου, δηλαδή του χαρακτήρα που είναι τέλειος σε όλα και τίποτα δεν μπορεί να τον σταματήσει. Ακόμη είναι ιδιαίτερα εγωκεντρικός και μελαγχολικός, ενώ οι πράξεις του δεν βγάζουν νόημα. Για παράδειγμα, ο ίδιος γνωρίζει το παιχνίδι καλύτερα από όλους, καθώς έχει παίξει την beta μορφή του, ενώ είναι και μεγαλύτερο level από τους άλλους. Αντί να βγει και να προσπαθήσει να βοηθήσει τους υπόλοιπους να νικήσουν το παιχνίδι, αποξενώνεται από όλους με την πρόφαση ότι οι παίκτες δεν συμπαθούν τους beta παίκτες. Κάτι που μπορεί να έχει λογική υπό κανονικές συνθήκες, αλλά σε μια περίπτωση που είσαι παγιδευμένος σε ένα βίντεο παιχνίδι ενώ κινδυνεύει η ίδια σου η ζωή, αυτή η λογική δεν έχει ούτε ένα ίχνος ακρίβειας. Οποιαδήποτε πράξη και γνώρισμα του Κιρίτο τον κάνει ακόμη πιο αντιπαθητικό. Σαν να μην έφτανε αυτό, όλοι οι γυναικοί χαρακτήρες που εμφανίζονται τον ερωτεύονται. Ένα φθηνό χάρεμ στοιχείο για να μας δείξουν το πόσο καταπληκτικός είναι, το οποίο όμως λειτουργεί σαν μπούμενα και τον κάνει ακόμη πιο αντιπαθή. Ένας άλλος χαρακτήρας με αρκετό screen time, ώστε ο θεατής να θυμάται το όνομά της, είναι η Άσουνα, η οποία ξεκινάει δυναμικά, ωστόσο όσο προχωράει η σειρά χάνεται στη σκιά του Κιρίτο και σε γεγονότα του δεύτερου arc αποτελεί μια damsel in distress. Εξαιρετικός εκμηδενισμός ενός κατά τα άλλα υποσχόμενου χαρακτήρα. Οι υπόλοιποι χαρακτήρες του άνιμε είναι παντελώς αδιάφοροι. Το Sword Art Online πρόκειται για εκείνη την κατηγορία άνιμε τα οποία ακούγονται τόσο ενδιαφέροντα και έχουν πολλές δυνατότητες, αλλά η εκτέλεση είναι πέρα για πέρα απογοητευτική. Έχει εκπληκτική εικόνα και ήχο, αλλά η ιστορία και οι χαρακτήρες δεν τραβάνε. Αν το παρομοιάζαμε με κάποια ταινία, θα λέγαμε ότι το Sword Art Online είναι το Twilight των άνιμε. Και τα δύο παίρνουν δύο κόσμους με μεγάλη ιστορία και δυνατότητες και τους μετατρέπουν σε ένα χλιαρό ρομάντζο. Το άνιμε αποτελεί μια πολύ καλή ιδέα με πολύ κακή εκτέλεση, πράγμα που μας δείχνει ότι από την ιδέα στην πράξη υπάρχει ένας πολύ μεγάλος δρόμος. Πείτε μου τη δική σας γνώμη για το Sword Art Online στα comments από κάτω. Ενώ αν σας άρεσε το βίντεο μην ξεχάσετε να κάνετε like, share και subscribe. Ενώ για περισσότερα άνιμε νέα μπορείτε να μπείτε στη σελίδα του gamehorizon.gr.